για τη νίκη. Και για μεγάλη νίκη. Βέβαια. Για πολύ μεγάλη νίκη. Πάρα συντριπτική πολύ. Έναντι της Νέας Δημοκρατίας. Πάρα πολύ. Λέει, ναι. Θέλετε να μάθουμε από πρώτο χέρι τι έγινε για να μην. Ναι, μπορώ να σας πω. Εγκρίθηκε καταρχή η εκλογική. Υπήρχε ένα κομμάτι από ό,τι διαβάζει, το λέω χοντρικά τώρα, που ξαναέθεσε θέμα επιστροφή στη δραχμή. Όχι ακριβώς θέμα επιστροφή στη δραχμή. Αλλά ότι αν ο ΣΥΡΙΖΑ είναι στην κυβέρνηση και εκβιαστεί με οικονομικούς και πολιτικούς όρους από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να μην μπορέσει να εφαρμόσει το πρόγραμμά του, ότι η προτεραιότητά του είναι να εφαρμόσει το πρόγραμμά του και ότι πρέπει να είναι έτοιμος για κάθε ενδεχόμενο με συγκεκριμένο σχέδιο για να μην υπάρχουν προβλήματα στο λαό και στη χώρα. Ωστόσο όμως η κουβέντα έγινε, οι αποφάσεις πάρθηκαν, η επιλογή είναι γνωστή, η επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ. Η επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι θα δώσει τη μάχη μέσα στην Ευρώπη. Ναι, μέσα στο Ευρώ, με συμμαχία με τις χώρες. Η πλειοψηφούσα άποψη μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, εάν πρόλαβα να τα διαβάσω καλά, κατηγόρησε την άλλη άποψη, τη μειοψηφούσα, ότι κάνει φοβερό κακό στο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Δεν έχουμε εμεί τέτοια στο κόμμα μας. Πώς ανέβησε, εδώ βγήκε ο Τσίπρας και έλεγε αμφισημείες και πρέπει να τους πείσουμε και με όλα αυτά δεν μπορούμε να τους πείσουμε. Αυτό που μας ανησυχεί. Γιατί το αρνείστε αυτό ότι γίνεται τέτοιου είδους συζήτηση, ότι κάνει κακό η μία άποψη στην άλλη. Η συζήτηση ήταν σε πολύ χαμηλούς τόνους στην Κεντρική Επιτροπή, ήταν επί της ουσίας και κατέληξε και σε αποτέλεσμα. Κατέληξε και στην διακήρυξη για τις ευρωεκλογές, η οποία μας δεσμεύει όλους και όλες, όσοι είμαστε στο ΣΥΡΙΖΑ, και με βάση αυτή θα δώσουμε τη μάχη. Όποιες κουβέντες είχαμε, τις κάναμε χθες, τα θέσαμε τα θέματα το πρωί, κλείσαν το βράδυ, από εδώ και πέρα προχωράμε όλοι μαζί. Έτσι είναι τα δημοκρατικά κόμματα. Αλλιώς θα ήταν κόμμα πολιτικού νεκροταφείου. Ναι, τέτοιο εμείς δεν είμαστε. Είμαστε Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ να αποφασίζει μια αρχή. Το επιχείρημα που έχει η Νέα Δημοκρατία, φαντάζομαι θα το πει ο κ. Γιακομάτου, είναι ότι όταν έχει ένα κόμμα έτοιμο να κυβερνήσει, που το 1 τρίτο πρεσβεύει άλλα από αυτό το κόμμα, δίδονται επιχειρήματα στους αντιπάλους. Αυτό είναι το. Ναι, όχι, κύριε Οικονομένα, να σας απαντήσω ευθέως. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία, που πάνω από το 1 τρίτο της Νέας Δημοκρατίας φλερτάριζε με την ιδέα ακόμα και συνεργασίας με την ακροδεξιά και τη Χρυσή Αυγή, και μάλιστα το δεξί χέρι του Πρωθυπουργού κουβέντιαζε με τους ναζιστές που κατηγορούνται από τη δικαιοσύνη για εγκληματική οργάνωση, η Νέα Δημοκρατία δεν κυβερνούσε και δεν κυβερνά. Τι θέλετε να πείτε με αυτό? Από εκεί και πέρα βεβαίως είναι επιρρεπής, είναι επιρρεπής στην κριτική μας, γιατί έχει τέτοιους θύλακες οι οποίοι θέλουν διάλογο με τη Χρυσή Αυγή κλπ. Αλλά μην μου λέτε τώρα. Εγώ δεν θέλω να πω τίποτα. Σας μεταφέρω τα επιχειρήματα της Νέας Δημοκρατίας. Εντάξει, η Νέα Δημοκρατία να μαζέψει τις δικές της ακροδεξιές γνωστώσεις και τα δικά της ακροδεξιά ιδεολογικά και πολιτικά ρεύματα. Και μετά να μιλήσει για το ΣΥΡΙΖΑ. Και μετά να μιλήσει για το ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία. Πρώτον, η Νέα Δημοκρατία είναι ένα βαθιά δημοκρατικό ευρωπαϊκό ρυθμιστικό κόμμα. Δεν έχει καμία σχέση με την ακροδεξιά. Ένα. Δεύτερον, έχουμε φορτώσει όλα. Μπαλτάκος όμως. Ένα αυτό. Είπατε μίλαγαν και άλλοι. Το στόμα μου το πήρε. Έχουμε λοιπόν φορτώσει όλα στον κύριο Μπαλτάκο, ο οποίος έκανε συναφέλειά του. Δεν είχε ταπεινά ελαττήρια. Ήταν θέμα δικής του πολιτικής προσωπικής επιλογής. Γι' αυτό και πάφτηκε. Μπορεί ο Τσίπρας να πάψει το 40% που είστε εσείς το ρεύμα Λαφαζάνη που έχετε άλλη άποψη? Δεν μπορεί. Ενώ η Νέα Δημοκρατία αυτό απομονώθηκε. Όχι, μα έπεσε εκτός γραμμής. Εμείς λειτουργούμε δημοκρατικά. Εμείς δημοκρατικότατα. Με πλειοψηφίες παίρνονται αποφάσεις και προχωράμε. Ήταν, δεν πάταξη, ήταν βουλευτής. Πάταξη. Ήταν διορισμένο γραμματέας. Και σας είπα πάλι, αυτό δεν σημαίνει ότι ο Ρεός πας ανήρξη λέμεται. Δεν είχε ταπεινά ελαττήρια, και το λέω εγώ που δεν είχα και καμιά σχέση, γιατί ήταν βάζελος και εγώ ήμουν Ολυμπιακός και έχω καμιά σχέση μαζί του. Αλλά δεν είχε ταπεινά ελαττήρια. Πρώτον. Δεύτερον, η Νέα Δημοκρατία σταμάτησε αυτή την καραμέλα των άκρων και των δύο άκρων. Εσείς τι λέγατε? Εμείς λέμε, την εμείς λέμε. Να το ήξερε. Όχι οι δημοσιογράφοι. Εμείς λέμε τώρα. Εδώ έβγαινε ο κύριος. Η Νέα Δημοκρατία λέει. Ο κ. Ζάζη το είπε αυτό. Πώς δεν το είπε, τη μέρα που δολοφονήθηκε ο Φίσας ήμουνα στο Μέγκα το πρωί. Εμείς, και μάλιστα ήμουν ο πρώτος. Το θυμάστε που είπα είναι η Χρυσή Αυγή. Γιατί ψάχναμε όλοι. Είπα είναι η Χρυσή Αυγή. Ξενύχτησα. Ο Δημήτρης ήταν εδώ, το είπε και αυτός. Είπα οι σύντροφοί μου με έχουν ειδοποιήσει από τις 2 το βράδυ. Και βγήκε ο Χρύσανθος και ενώ έρεε το αίμα του Φίσα έλεγε τα δύο άκρα. Τώρα ο Χρύσανθος και Χρυσάδη σου εξηγώ ότι η Νέα Δημοκρατία είναι μια βαθιά δημοκρατική, φιλελεύθερη ευρωπαϊκή παράταξη. Αυτή είναι η περαιτώ, αυτή πιστεύω. Αν δω αλλαγή πλεύσης, δεν θα είμαι εκεί. Κύριε Γιακουμάτο, εγώ το πιστεύω. Εγώ το πιστεύω αυτό που λέτε εσείς προσωπικά. Αλλά εσείς, επειδή είστε έμπειρος κοινοβουλευτικός και ειλικρινής πολιτικός. Δηλαδή τον Μπαλτάκο δεν τον ήξερε, κύριε Γιακουμάτο. Με συγχωρείτε, 32 χρόνια. Μπορεί να δω μια γυναίκα 40 χρόνια. Λέμε τώρα. Πέντε παιδιά και ότι δεν τον ήξερε. Δημήτρη, σταμάτα λίγο. Συγχαίρει τον είχε. Εσύ είσαι κοινοβουλευτικός. Άμα δεν υπέγραφε ο Μπαλτάκος, θα συζητάγαμε και μια τροπολογία ή κανένα νομοσχέδιο. Θα σου πω δύο πράγματα.
κόμματα. Άλλοι να το λένε. Άλλο Γεράσιμος ο Γιακουμάτος. Η μάνα των παιδιών σου. Που ξέρει τι είναι. Χρόνια... Εσύ ξέρει τι είναι και κάτω από το κάθε γραφείο στην Βουλή. Κάτσε ρε Μητράκη μου. Έχει μια γυναίκα 40 χρόνια με παιδιά. Και καταλαβαίνεις στο τέλος ότι δεν είναι καλή, είναι πόρνη. Δεν φταίει εσύ. Το παράδειγμα είναι επιχείρημα. Πάει σε ρωτά μου. Όχι, δεν είναι. Καταμένω με διαπίνω. Όχι. Πού να ξέρω αν. Συμβαίνουν και σκάτσε. Αυτό είναι επιχείρημα. Δεν υπάρχει επιχείρημα. Δεν είναι επιχείρημα. Δεν υπάρχει επιχείρημα το αντιπαραθέσιμο. Έχει μια γυναίκα 40 χρόνια. 40 χρόνια παντρεμένη. Μεγάλη Δευτέρα. Τι θα κάνω. Γιατί αύριο τη Κασιανή. Είναι επιχείρημα, δεν είναι πολιτική διάσταση. Μα το ήταν φίλος του και είναι. Τι σχέση έχει αυτό. Έκανε λάθος ο άνθρωπος. Τι έκανε, ένα λάθος. 40 χρόνια να μην καταλαβαίνεις τίποτα είναι πάρα πολλά. Δεν τα λέμε. Το καλύτερο μου. Να μην το κάνεις και εσύ. Κάθε πάντα αυτά συμβαίνουν. Το θέμα αυτό που δεσμεύει την παράταξη. Αυτό που δεσμεύει την παράταξη είναι η ιδεολογία της από το συνέδριό της ομόφωνα. Καλά, αυτό ισχύει για το ΣΥΡΙΖΑ όμως. Δεν ισχύει μόνο για εσάς. Ο ΣΥΡΙΖΑ στο συνέδριό του είχε 40% καταγεγραμμένη την άποψη Λαφαζάνη, που είναι το ρεύμα που ανήκει και ο κ. Στρατούλης. Προς τιμή του δηλαδή. Εγώ δεν το λέω. Πού είναι το πρόβλημα.